Γεια σας παιδιά, Ninja45 Plays εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Fortnite Battle Royale για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι. Δεν ξέρω, είναι τέλειο, δεν πειράζει, τώρα απλά θα μπούμε για να παίξουμε τον πρώτο μας γύρο. Άμα δεν πάρουμε Victory Royale μέσα σε 3 μάτσες σημαίνει πως θα πρέπει... Τώρα θα δείτε, θα πάρω ένα sniper. Γιατί υπάρχει αυτός εκεί ότι πας μπορείς να κάνεις recruit για να προσέχει τον πιο σημαντικό άνθρωπο που πλήρωσε τόσα λεφτά για αυτόν. Τίποτα. Πήρα πίσω νομίζω, όχι δεν τα πήρα πίσω ακόμα τα λεφτά που έδωσα για αυτόν. Τώρα θα τα πάρω. Βγούμε μακριά από το storm. Ακολουθεί. Και να φανταστώ. Ναι. Κοίτα, καλά είμαστε για τώρα. Μπρο, κάτσε τα boss Δείτε εδώ μία. Το Castle Doom αυτό ζει από το Storm. Ευχαριστώ για τις φέρες για το shotgun. Μπρο, μάλλον βλέπει τι κρατάω. Και μου δίνει τα ανάλογα. Δηλαδή, εγώ τώρα άμα κρατήσω τα γάντια τι θα κάνει. Οκ. Ναι. Είμαι μαύρη πάνθυρα, σίγουρα. Έχει boost, σαν τα Nitro Fists. Έλα. Μπρο, γιατί δείχνεις τον ουρανό και στο έδαφο. Πάρε, sound effects είναι. Καλό shot. Όπα, κάτσε, τώρα βαράει εμένα. Ναι, θα φύγεις από μπροστά, καλά μην σε χτυπήσω. Headshot elimination. Άντε, γεια. Ηρέμησε, φτάνει. Πού είναι? Γιατί εγώ? Κάτσο, μπρο, ρισκάρει τη ζωή του για να με σώσει. Αυτός είναι πολύ κοντά κάτω. Είναι κάτω. Είναι από κάτω. Τώρα έχουμε αυτόν εκεί. Κάτσε, καλύτερα μην το βάρεσεις αυτό, Νικό. Κάνει reload. Ναι, έρχεται το storm, δεν το δω αυτό. Δεν μπορώ να ανέβω τώρα εκεί πάνω, έτσι, όχι. Όχι, δεν πεθαίνω τώρα από storm. Αφού είχα 7 kills και μείναν 6 άτομα στο lobby μόνο. Δεν πεθαίνω από το storm, όχι. Τον άλλο τον πλήρωσα γιατί με σκάμαρε. Suspende. Σταμάτα να κινείσαι καλά. Τώρα είναι και ένα έμαφρος medallion τέτοιο εδώ πέρα. Ναι, έλα εδώ, πούλα μου την ασπίδα. Captain Jones. Failure landed. Πήγε τα μάξια, να το. Έλα μέσα. Πίσω. Τόσο καλά. He will have a bad day. Θα έχει μια κακή μέρα. Easy. Όπα, κάτσε. Τι loot είναι αυτό, κάτσε. Πόσα mythics κουβαλούσε, κάτσε. 2 medallions. Κάτσε. Wait. Ρε, ποιον σκότωσα. Αρχίζω και φοβάμαι με τέτοιους παίκτες στο lobby. Κάτσε. 1v1 μείναμε. Να σας πω ότι όταν πάρω Victory Royale το βίντεο τελειώνει, ό,τι και να γίνει. Νάτος. Σε παρακαλώ, κουβάλα λίγο. Εσύ κουβάλα λίγο. Ποιος με περοβολάει? Στο storm. Ναι! Victory Royale. Victory Royale, κυρίες και κύριοι, και με αυτό το επικό Victory Royale θα τελειώσω αυτή τη βιντεάρα για το κανάλι μας. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.